Γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι του Συνταγές. Σήμερα αποφάσισα να μην σας δείξω κάποια συνταγή, γιατί θεωρώ ότι πέρα από τις συνταγές είναι πολύ καλό να γνωρίζουμε κάποια πραγματάκια για τα τρόφιμα τα οποία αγοράζουμε και φυσικά φτιάχνουμε τα ωραία μας φαγητά. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε για τα αυγά. Εκτός ότι έχουν τις βιταμίνες και την πρωτεΐνη που χρειάζεται, που χρειαζόμαστε μικρή και μεγάλη, και είναι τόσο πλούσια τροφή και πρέπει να τη συμπεριλάβουμε στο διαιτολόγιό μας. Αυτό που θα μιλήσουμε σήμερα δεν θα σας πω τις διατροφικές αξίες του αυγού, αλλά θα σας πω ορισμένα tips για το πώς μπορούμε να τα διατηρήσουμε τα αυγά μας, είτε στη συντήρηση ακόμα και στην κατάψυξη. Για να δούμε λοιπόν. Τα αυγουλάκια μας καλό είναι όταν τα παίρνουμε όπου βρίσκονται στη χάρτινη συσκευασία. Καλό είναι να παραμένουν στη χάρτινη συσκευασία, τη γνωστή χάρτινη συσκευασία από το σούπερ μάρκετ, γιατί συνήθως όταν τα βάζουμε στο ψυγείο, ενώ στην πόρτα του ψυγείου, επειδή το τσόφλι τους απ' έξω η επιφάνεια έχει πόρους, έχει την ιδιότητα να απορροφά όλες τις οσμές του τροφίμου. Οπότε καλό είναι να φυλάσσονται μέσα στη χάρτινη συσκευασία την οποία αγοράζετε και όχι στην πόρτα του ψυγείου, αλλά στο κάτω ράφι των ψυγείων, γιατί όσο πιο ψήξη έχει, τόσο καλύτερα είναι και να προφυλαχθούν τα αυγά μας. Ένας άλλος σημαντικός τρόπος για να γνωρίζουμε, σημαντικός λόγος για να γνωρίζουμε για τα αυγά μας, είναι πώς τα σπάμε τα αυγά. Θα μου πεις τι μας λες τώρα, πώς τα σπάμε, δεν ξέρουμε να σπάμε αυγό. Κι όμως, πόσες φορές σας έχει σπάσει αυγό και σας έχει τύχει να πέσει τσόφλι μέσα. Αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι το αυγό, όπως είναι το αυγουλάκι, διακρίνεται εδώ στη μέση του από τον ισημερινό. Άρα λοιπόν, όταν θα πάμε να το σπάσουμε κατά αυτή τη διαδικασία ή έτσι, είναι σίγουρο ότι το τσόφλι θα πέσει μέσα στο πιάτο μας. Η πιο σωστή διαδικασία που πρέπει να το σπάσουμε είναι αυτή, στην ευθεία διαδικασία. Δηλαδή, το σπάμε και ούτε τσόφλι. Αλλά και στην περίπτωση που έχουμε κάποιο ατύχημα, τώρα εγώ θα το κάνω ένα επίτηδες, το απλό που πρέπει να κάνω είναι με το μισό από το τσόφλι του αυγού μου, το παίρνω και το ατύχημα πλέον δεν υφίσταται, το αυγουλάκι μας βγαίνει σώο και αυλαβές. Αυτό το οποίο θα ήθελα επίσης να πω για τα αυγά είναι ότι όταν ξεχωρίσουμε τον κρόκο από το ασπράδι, είτε για να φτιάξουμε μαγιονέζα, είτε για να φτιάξουμε μια σως Ολλαντέζ που θα δείξουμε σε επόμενες συνταγές μας, και μας έχει περισσέψει αρκετό ασπράδι, αυτό που πρέπει να κάνουμε είναι να το βάλουμε στις παγοκύστες, να το φυλάξουμε μέσα στην κατάψυξή μας, που μπορούμε να το φυλάξουμε μέχρι και 6 μήνες, να βγάλουμε τα κυβάκια στη συνέχεια και να τα βάλουμε σε σακούλες στις γνωστές πολυμπάκ και να τις χρησιμοποιήσουμε για όπου θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε βέβαια το ασπράδι, εφόσον το ξεπαγώσουμε. Αυτά σχετικά με τα αυγουλάκια μας. Θα ήθελα να προσθέσω ότι στο ψυγείο διατηρούνται μέχρι και 3 εβδομάδες από την αναγραφόμενη ημερομηνία. Θα επανέλθουμε με επόμενη συνταγή μας που τι άλλο θα περιλαμβάνει? Αυγά. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι μας, στο YouTube, όπως επίσης ακολουθήστε μας και στο Facebook και για περισσότερες συνταγές στην ιστοσελίδα μας isindagές.gr.